Πέστε κάτω! Όλοι κάτω! Τι κάνατε κύριε? Μα εσύ δεν είπες όλοι κάτω? Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσοι φοράνε κουκούλες. Εσύ γιατί και στους καθηγητές πάω ρε. Φοράω κουκούλα. Όταν λέω όλοι κάτω, εννοώ όλοι εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, αλλά όχι κουκούλες ζακέτας και όσους φοράνε καλσόν. Τώρα γιατί σηκωθήκατε πάνω? Δεν μας είπατε καλσόν? Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από όσους φοράνε κουκούλες, όχι ζακέτας, και όσους φοράνε καλσόν και κρατάνε και όπλο. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από τους κλέφτες. Η πρώτη σας ληστεία, Ρε παιδιά, ελάτε να οργανωθούμε να κάνουμε μια ληστεία της προκοπής. Αστυνομία, έξω όλοι. Όλοι. Καλά. Κάτι τους είπες τώρα.